Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε ένα ψωμί που φτιάχνουν στο Μέτσοβο, σε χωριά ορεινά του Μετσόβου. Το κάνουν συνήθως γεμιστό, βάζουν μέσα πράσο και τυρί φέτα. Είναι καταπληκτική συνταγή, να την δοκιμάσετε. Πάμε να σας την δείξω. Δεν χρειαζόμαστε μίξερ, δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Το μόνο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι μία λεκάνη και τα υλικά μας. Λοιπόν, 700 γραμμάρια νερό. Νερό χλιαρό. 2 φακελάκια μαγιά. 30 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε λίγο. «40 γραμμάρια ελαιόλαδο». «700 γραμμάρια κίτρινο αλεύρι για ψωμί». Το ζυμωτό που λέμε. «400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις». Ανακατεύουμε λίγο. 20 γραμμάρια αλάτι. Θα χρειαστούμε και λίγο αλεύρι για το άνοιγμα. Θα σας το δείξω. Λοιπόν, όπως είναι τώρα, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε για μία ωρίτσα να φουσκώσει καλά. Μέχρι να γίνει το ψωμί μας, σε ένα τηγάνι μικρό θα βάλουμε ένα ποτηράκι του κρασιού νερό. Θα βάλουμε 3 με 4 πράσα κομμένα σε ροδέλες. Θα τα αφήσουμε για 4-5 λεπτά να ζεματιστούν. Θέλουμε να μαλακώσουν τα πράσα γιατί δεν ψήνονται στο ψωμί όταν το βάλουμε στο ψωμί. Μέχρι να βράσει το πράσο κόβουμε 250 με 300 γραμμάρια φέτα και θέλουμε σε χοντρά κομμάτια. Στην ουσία βλέπετε κόβουμε σε κυβάκια τη φέτα μας. Λοιπόν, και είναι έτοιμη. Είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε τη φωτιά μας. Βάζουμε το πράσο, το βγάζουμε από το τηγάνι μας. Μία ώρα μετά το ψωμάκι μας έχει φουσκώσει. Θα βάλουμε στον πάγκο μας αλεύρι. Θέλουμε συν 100-150 γραμμάρια από το αλεύρι που έχω δώσει στην αρχή, έτσι.
Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε σιγά σιγά. Ανοίγει και με το χέρι, βλέπετε δεν υπάρχει λόγος να βάλετε ξύλο, εγώ το ανοίγω για πιο γρήγορα. Λοιπόν, θα πάρουμε το πράσο μας, έχει κρυώσει. Μπορείτε να βάλετε λιγότερο ή να βάλετε και περισσότερο αν θέλετε, έτσι. Εγώ έβαλα 4 πράσα, μπορείτε να βάλετε από 3 έως 5. Θα βάλουμε τη φέτα μας. Και εφόσον βάλαμε τα τυριά μας, πάμε σιγά σιγά να διπλώσουμε, να ρολάρουμε δηλαδή. Ωραία. Λίγο αλευράκι στον πάγκο. Κλείνουμε από εδώ, κλείνουμε και από εδώ. Γυρνάμε. Θα πάρουμε μία λαδόκολα. Θα κουμπίσουμε το ψωμί μας. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Εντάξει, σε αυτό το σημείο ανάβουμε το φούρνο μας 220 βαθμούς αντιστάσεις, να ζεσταθεί καλά για να μπορέσουμε να το φουρνίσουμε. Έτσι, μην ξεχάσετε να βάλετε και το ταψί μέσα. Και να ζεσταθεί ο φούρνος μας, φτιάχνουμε τη λαδόκολά μας, κλείνουμε και από τις δύο μεριές. Θα πάρετε ένα συρραπτικό. Θέλουμε να προστατεύσουμε για λίγο το ψωμί μας
γιατί θα το βάλουμε ήδη στους 220 βαθμούς και θέλουμε λιγάκι να το προστατεύσουμε. Γι' αυτό και το κλείνουμε, το εγκλωβίζουμε μέσα στη λαδόκορα. Βλέπετε, έχει περιθώριο να φουσκώσει από τη μία και από την άλλη να είμαστε έτοιμοι για φούρνισμα. Λοιπόν, θα ψήσουμε 25 λεπτά στους 220 βαθμούς έτσι όπως είναι, και μετά από 25 λεπτά θα ανοίξω για να σας δείξω την διαδικασία. Θα το ανοίξουμε δηλαδή τη λαδόκολλα και θα το συνεχίσουμε το ψήσιμο. Ανοίγουμε τη λαδόκολλα. Φανταστικό, Λοιπόν, συνεχίζουμε το ψήσιμό μας, δεν είναι έτοιμο το ψωμί, συνεχίζουμε το ψήσιμό μας για άλλα 35-40 λεπτά στους 180 βαθμούς. Εντάξει, έτσι, δεν έχετε παράπονο. Το ψωμάκι μας ψήθηκε. Πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει καλά για να μπορέσω να το κόψω και να σας δείξω το αποτέλεσμα. Να το φτιάξετε όλοι, είναι φανταστικό. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.